Time. Χρόνος. Second. Δευτερόλεπτο. Minute. Λεπτό. Hour. Ώρα. Day. Μέρα. Night. Νύχτα. Morning. Πρωί. Afternoon. Απόγευμα. Evening. Βράδυ. Week. Εβδομάδα. Duration. Διάρκεια. Month. Μήνας. Season. Εποχή. Spring. Άνοιξη. Summer. Καλοκαίρι. Autumn. Φθινόπωρο. Winter. Χειμώνας. Year. Έτος. Decade. Δεκαετία. Century. Αιώνας. Millennium. Χιλιετία. Era. Εποχή. Age. Ηλικία. Moment. Στιγμή. Instant. Στιγμή. Past. Παρελθόν. Present. Παρόν. Future. Μέλλον. Yesterday. Χθες. Today. Σήμερα. Tomorrow. Αύριο.